Παιδιά, αυτή είναι η καινούργια σας δασκάλα και θα είναι μαζί σας για όλη τη χρονιά, γιατί εγώ παίρνω σύνταξη. Γεια σας παιδιά μου, φέρτε μου τα βιβλία σας. Λοιπόν παιδιά, αυτά τα βιβλία σας είναι εντελώς άχρηστα. Λοιπόν παιδιά, πάω να σας φέρω κάτι. Τι λέτε να μας φέρει η καινούργια δασκάλα? Λοιπόν, σας αφήνω αυτά. Παίξτε παιδιά μου, παίξτε. Ναι, γιουπι! Λοιπόν παιδιά, θα ζωγραφίσουμε. Φτιάξε ό,τι θέλετε. Όταν η καινούργια δασκάλα έλεγχε τις ζωγραφιές. Παιδιά, όλοι αλφα-συν. Παιδιά, να ξέρω ότι του χρόνου θα έχετε την πιο αυστηρή δασκάλα. Του χρόνου. Λοιπόν, παιδιά, ανοίξτε τα βιβλία σας. Τώρα πηγαίνετε στο τελευταίο κεφάλαιο. Μα κυρία, δεν έχουμε πάει ούτε καν στο πρώτο. Μη μου αντιμιλάς, κοριτσάκι. Τελικά αυτή η κυρία αποδείχτηκε πολύ κακιά. Ήταν αυστηρή, ήταν δυνατή και όλο τιμωρούσε. Ακόμα, ανάγκαζε τα παιδιά να κάνουν νυχτερινά μαθήματα. Κάποιες φορές τα παιδιά κοιμόντουσαν. Και η δασκάλα θύμωνε πολύ τότε.